Καλησπέρα. Θα κάνουμε ένα ξύρισμα. Χθες κουρευτήκαμε, αλλά δεν προλάβαμε να ξυριστούμε, οπότε σήμερα ήρθε η ώρα. Εδώ έχω κάτι σπυράκια, να δούμε πώς θα πάει. Το set που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα είναι από Grooming Cult, το Esperos, στον προμηθέα βάση, με το balm του, αλλά θα χρησιμοποιήσω και λοσιόν από BBS, το Holy Grail, το οποίο είναι σχεδόν το ίδιο άρμα, οπότε να πάρουμε λίγο και από εκεί λίγο το splash. Πινελάκι θα είναι αγαπημένο Yagi Caramel. Pre-shave έχω κάνει το δικό μου, θα παίξει με τα κλασικά tonic και το aftershave το δικό μου. Ξηράφι, το Diamond Hayase το 1072 με την λαμπή την οποία του έφτιαξα. Του φτιάξα αυτό το χρώμα γιατί και η εργοστασιακή του λαμπή ήταν κάπως έτσι στο χρώμα. Η αλήθεια είναι βγήκε πολύ όμορφη και με αρκετά πολύ ωραίες τις καμπύλες του. Εντάξει, μας ταλαιπώρησε κλασικά αρκετή ώρα στο χέρι μέχρι να γίνει, αλλά το αποτέλεσμα μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι μια λαβή η οποία θα την βλέπω και θα ευχαριστιέμαι, οπότε άξιζε τον κόπο. Ετοιμάζω αυτό και έρχομαι. Πάμε πρώτο χέρι. Φωτιά είναι. Στο ξηράφι δεν έχει αλλάξει κάτι παραπάνω την τελευταία φορά, νομίζω είναι το λιμόνι στην αγκαλιά μου.
Τέλεια. Ξεπλένω και επιστρέφω. Πάμε για το δεύτερο. Κάπως έτσι σου χαλάνε τα παιδιά το βίντεο. Μισό λεπτό. Ξεπλένουμε και επιστρέφω. Εδώ είμαστε.
δέρμα μου την τελευταία φορά με το cross the grain δεν αντέδρασε πολύ καλά. Γενικά το ξέρω, γι' αυτό και κάνω 2 χέρια με τη φορά, γιατί δεν του αρέσει. Τώρα σε αυτή την περίπτωση ή πρέπει να επιμείνεις και να το κάνεις συνέχεια για να στρώσεις στο δέρμα και να υποστείς κάποια ταλαιπωρία στην αρχή, είτε δεν στρώνει ποτέ και είναι έτσι. Πάντως με την ΤΕΗ όσο ξυριζόμουν δεν τα καταφέρα. Το αποτέλεσμα ήταν πάντα έτσι. Εδώ σπυράκια, εδώ, αλλά εδώ κάτω χαμός. Πάμε να βάλουμε και BPS το Holy Grail. Αυτό το έβαλα όλο στην κατάψυξη. Ένα τέταρτο. BPS δυναμίτη στα αρώματα. Θα μυρίζουμε μέχρι αύριο τώρα. Τέλεια με τις υγείες σας, με τις υγείες μας. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους.